Νούμερο 2, ήρθε η ώρα να πάρουμε μερικά μουσικά μαθήματα και θα τα πάρουμε από την Σάσα Μπάστα, κυρίες και κύριοι. Σε πληροφορώ όμως ότι από τα τρία το πιο δύσκολο είναι το κλαρίνο, διότι έχει περισσότερα κλειδιά και είναι ένα όργανο το οποίο θέλει πολύ περισσότερο χρόνο να το μάθεις από ότι το φλάουτο. Από τα τρία, ελάτε να το αναλύσουμε. Το πιο δύσκολο είναι το κλαρίνο, γιατί έχει περισσότερα κλειδιά. Μετά είναι πιο δύσκολο από το φλάουτο. Το τρίτο, Σάσα, που είναι εύκολο προφανώς να το μάθεις. Ποιο είναι? Έμφυτο ίσως. Άνοιξε μας τα Από μάτια. τα τρία όργανα είπε, το πιο δύσκολο είναι το κλαρίνο, γιατί δεν είναι σαν το φλάουτο. Έχει κλειδιά. Πάει αυτό και μένει ένα. Ποιο είναι το τρίτο? Δεν πάει και πουθενά το μυαλό σου. Αν μπορείτε βοηθήστε μας, κυρίες και κύριοι. Τι να εννοεί άραγε? Από πού το φυσάς το πιάνο? Πρέπει να μην είναι πιάνο. Δεν ξέρω. Δεν πάει το Τέλος μυαλό. πάντων, δεν μπορούμε να βρούμε λύση, κυρίες και κύριοι. Εύκολο όργανο. Το τρίτο εύκολο όργανο. 1, 2. Μήπως της φαίνεται εύκολο γιατί μπορεί να έχει ασχοληθεί από μικρή με εκείνο το... Σε αντίθεση με τα άλλα που τα ξεκίνησε λίγο σε μεγαλύτερη ηλικία. Μπορεί αυτό να συνέβη. Γιατί ξέρεις τι, πάντως σου φαίνεται πιο εύκολο το όργανο στο οποίο έχεις μια Έφεση. έφεση, είναι έμφυτο Έχεις και δηλαδή. εξοικείωση. Άμα το έχεις ξεκινήσει από μικρός, έχεις εξοικείωση. Αλλά τι να είναι όμως δεν βγάζουμε άκρη. Τέλος πάντων, εγώ πιστεύω ότι κάπου εδώ πρέπει να αφήσουμε τον προβληματισμό μας. Ναι, Θα βοηθήσουν οι φίλοι. Να βοηθήσουν και οι φίλοι. Βοηθήστε λίγο και εσείς αυτές τις Γιατί δύσκολες δεν πάει στιγμές. το μυαλό μας, ειλικρινά δεν πάει. Μην βοηθήσετε πάρα πολύ. Είπαμε τη Δευτέρα, δεν θέλουμε μέχρι τη Δευτέρα να κάτσουμε μέσα. Να συνεχίσουμε, μήπως έχουμε ήδη έχουν αρχίσει να μας βοηθούν. Έχουν έρθει να βοηθούν πολύ. Να βοηθούν. Ποιο είναι, γιατί σκάω από την αγωνία μου, ποιο είναι το τρίτο όργανο? Δεν είναι πολλές να το απόψεις. πεις, Αντώνη. Πριν μου είπες ένα. Όχι, δεν είναι έτσι ακριβώς διατυπωμένο. Δεν λέγεται. Το τρομπόνι. Το τρομπόνι. Πίπιζα είναι προτείνω. Ναι, η πίπιζα, δεν μου είπες. Πίπιζα. Η σκοτσέζικη πίπιζα μπορεί να είναι το τρίτο όργανο. Σκοτσέζικη πίπιζα, το σαξόφωνο. Το σαξόφωνο Το επίσης. σαξόφωνο δεν πάει. Προτείνεται και φλογέρα χωρίς τρύπες. Σιγά, μισό λεπτό λίγο. Ποιοι στέλνουν αυτές τις κακοήθειες? Η φλογέρα χωρίς τρύπες είναι η μακριά σφυρίχτρα, ρε παιδιά. Μην μπερδεύετε. Μην μπερδεύετε. Είναι άλλο. Δηλαδή τώρα προσπαθούμε να έχουμε μια αγωνία, δηλαδή κάνουμε μια έρευνα. Να σας πω, αν είναι να ξεφτυλίσετε τώρα το θέμα και να μην το αντιμετωπίσουμε σοβαρά μουσικά, αφήστε, μη συμμετέχετε καλύτερα. Δηλαδή λίγο σεβασμός σε Στο φινάλι είμαστε 4 αθώα αγόρια δεν γνωρίζουν. Κάνε μια ερώτηση. Πέστε δεν ξέρω. Μη στέλνετε μήνυμα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Είσαι εκεί η φλογέρα χωρίς τρύπες, εξυπνάκια. Αυτό στο καλό. Άσε που το μαλακό κλαρίνο το θίξαμε προηγουμένως. Είπαμε κλαρίνο. Το έβγαλε απ' έξω η κοπέλα. Είπε ότι είναι το πιο δύσκολο. Δεν είπε. Αυτός το είπε! Κύριε Εισαγγελέα! Εμείς εδώ οι τρεις είμαστε Εισαγγελέα! Γιατί κάνετε έτσι, με συγχωρείτε λίγο, σιγά λίγο. Υπάρχει κιθάρα κουρδισμένη που είναι τέντα και υπάρχει κιθάρα ξεκούρδιστη που είναι έτσι σαν το ίδιο πράγμα. Υπάρχει όργανο. Δεν ξέρω, το λέει αυτός Το παραμένει. ο Γρηγόρης από τη Λίμνο το λέει, δεν Παραμένει ξέρω. συνεχώς, Αλλά εν πάση περιπτώσει, το κλείσαμε το θέμα του κλαρίνου πριν. Κάτσε να παραγωγηθώ ύφος. Θα να παραγωγηθώ Το ύφος. μεταβαλλόμενο κλαρίνο. Το μεταβλήτο. Πόσες γνώσεις. Ωραία. Δεν μπορώ. Θα πάμε φυλακή, δεν Δεν μπορώ. είναι σωστό. Εγώ μεγαλώνω παιδί, δεν είναι σωστό αυτό. Γιατί δεν καταλαβαίνω. Σκεφτείτε κάτι να πούμε. Είμαστε διαφημίσεις επειδή πρέπει να ενημερωθούμε, μήπως μας έχουν βοηθήσει, μήπως τελικά... Έχουμε εντοπίσει, έχουμε βρει. Μήπως τελικά οι τηλεθεατές μας βρήκαν το τρίτο όργανο. Συνεχίζουν να μας στέλνουν κάποια πράγματα. Αν διαβάσετε το τι μας στέλνετε. Θα μας ψύχρε. Όπως σε Χριστούγεννα. Μας προτείνουν επίσης στη λύση το κλαρίνο του κοντό. Το κοντοκλάρινο που λένε. Και τη χισαρμόνικα. Τη χισαρμόνικα. Έχετε οργανό. Ξέρω και τρίμωνο εγώ, αλλά... Και ο απλός δεν γράφεται με κάβα, παιδιά, έτσι αρχινά ορθογραφικό. Είναι ορθογραφικό, εγώ το είπα για την ορθογραφία. Γράψαν λάθος. τον αυλό με κάπα στην Τι Μαρτώ Παναγία μου, δηλαδή θα τρελαθεί ο Μπαμπινιώτης. Ντροπή. Μα δεν μπορείτε να βοηθήσετε μια φορά με μια εγκυρότητα. Μια φορά ζητήσαμε. Εγώ δεν ξανακοιτάω εδώ. Δεν μπορώ. Πάμε λίγο σε κάτι διαφημίσεις. Και ίσως γυρίσουμε. Και ίσως Και γυρίσουμε. μετά επιστρέφουμε, έχουμε την ευγενία του, είναι μουσική Και έχουμε και από την Αργεντινή Φεντερίκο Αουμπέλε. Ποια ομάδα παίζει? Boca Juniors. Κιθάρα σκληρή. Τον κακάτι Και τον θα έχει. συνεχίσουμε να διαβάζουμε τις προτάσεις σας για το ποιο μπορεί να είναι το τρίτο όργανο. Ποιο μπορεί.
είμαστε σε λίγο δύσκολη θέση. Δεν βοηθάτε, δεν βοηθάτε. Δεν μπορούμε να βρούμε άκρη. Δεν είστε άνθρωπος. Ποιο είναι τελικά το τρίτο όργανο. Υπάρχουν κάποιες προτάσεις βέβαια. Ποιος αναλάβει, δεν ξέρω, εγώ δεν έχω καμία σχέση. Έχουν γίνει λάθη, διότι μας λένε, ας πούμε, λέει το φισκάρδο, λέει το κρεατόμποε. Αυτό είναι τρόφιμο, όπως επίσης, μη γελάτε ρε, ο άνθρωπος κάνει λάθος. Κρεατόμποε, ναι, είναι τρόφιμο. Όπως είναι τόμποε, αλλά είναι τρόφιμο αυτό, όπως επίσης λέει το τρίτο όργανο είναι η σαλαμόβραγα του Θοδωρή. Και αυτό τρόφιμο είναι, δεν είναι όργανο. Δεν μη γελάτε, οι άνθρωποι κατά λάθος στέλνουν ονόματα τροφίμων. Κοίτα, μας στέλνουν και κάποια όργανα όμως, όπως είναι το αφρικανικό μονόχορδο. Διάσημο. Και ένας άλλος φίλος ο οποίος δεν ξέρει ποιο είναι το τρίτο όργανο, αλλά με τα χαράς θα έκανε το μικρό την πανηστηριτζή όταν θα έπαιζε η Σάσα το τρίτο όργανο. Εντάξει, εμείς θα συνεχίσουμε την έρευνα. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας. Μακάρι να μπορούσαμε να τα διαβάσουμε όλα. Μακάρι. Δεν ξέρετε πόσο θέλαμε. Αλλά πάμε λίγο γρήγορα στην Ευγενία. Ευγενία. Έλα Ευγενάκη. Ναι, καλώς. Αλήθεια, έχεις καμιά ιδέα εσύ ποιο μπορεί να είναι το τρίτο όργανο? Όχι, αλλά νομίζω ότι το πέτυχε κάποιος που έστειλε πριν. Ο Αυλός, ήθελα να πω. Ο Αυλός. Πάμε στο ίντερνετ, πάμε στο ίντερνετ. Λέγε Ευγενάκη. Λοιπόν, σήμερα μας έχει στείλει το βιντεάκι ο Γιάννης από την Κόρινθο και σας έχω βρει τον Μένταλες, το νούμερο 1 Μένταλες. Δεν έχει καμία σχέση με όσα έχετε δει μέχρι σήμερα. Διότι αυτός ο άνθρωπος που θα δείτε μπορεί να δέσει τα κορδόνια του χωρίς καν να τα κουμπίσει. Κοιτάξτε. Τι λέει, παιδί? Εν τω μεταξύ, δυστυχώς για εμάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ Ευγενάκη. Πραγματικά ήταν εντυπωσιακό. Πραγματικά. Δυστυχώς για εμάς συνεχίζετε να στέλνετε ασταμάτητα τις προτάσεις σας για το ποιο μπορεί να ήταν το τρίτο όργανο. Το φλάου. Είναι το ψολαούτο και... Είναι νησιώτικο! Είναι νησιώτικο, Αντώνη! Άμα ήταν νησιώτικο θα Είναι αυτό που παίζει γρήγορα όταν το βιολί... Αυτό είναι το τσουτσουράβλι που λες. Δεν είναι αυτό. Δεν είναι. Νευστό είπαμε. Όχι έγχορδα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, θέλουμε να ζητήσουμε συγγνώμη για κάποιες παρεμβολές που είχαμε σήμερα στην εκπομπή και να πάμε σιγά σιγά στην μουσική.